Στις 15 Μαΐου 2016, στην Ιερά Μονή Αγίου Αποστόλου Σίμωνος του Κανανίτη, στο Νέο Άφωνο της Абχαζίας, έγινε η δεύτερη κληρικολαϊκή συνέλευση, στην οποία συμμετείχαν περισσότεροι από 1.000 Ορθόδοξοι χριστιανοί πολίτες της Абχαζίας. Πριν από μια πενταετία, στις 15 Μαΐου 2011, είχε πραγματοποιηθεί η πρώτη κληρικολαϊκή συνέλευση, όπου επίσης συμμετείχαν περισσότεροι από 1.000 πολίτες της Δημοκρατίας της Абχαζίας και εξ ονόματο εκείνης απεστάλη προς τους προκαθημένους όλων των Ορθόδοξων Εκκλησιών αναφορά, όπου δηλωνόταν το πρόβλημα που αντιμετωπίζει το Ορθόδοξο Χριστιανικό Ποίμνιο της χώρας μας και παρακαλούσαμε να δημιουργηθεί μια διορθόδοξη επιτροπή με την Προεδρία του Οικουμενικού Πατριαρχείου για να διερευνηθεί το θέμα. Επιβεβαιώνοντας εκείνη την δήλωση και θέτος, υπογραμμίζουμε ότι είναι απαραίτητη συμμετοχή των αυτοκεφάλων εκκλησιών στην αναζήτηση μιας λύσης για την κρίσιμη κατάσταση στην ζωή της Ορθόδοξης Χριστιανικής κοινότητας της Абχαζίας. Η Ορθόδοξη Εκκλησία της Γεωργίας αποκλεί κάθε συζήτηση για το θέμα της Абχαζίας σε διορθόδοξο επίπεδο. Αυτός είναι ο κύριος λόγος της εκκρεμότητας και της αντικανονικής κατάστασης άλλη της μέχρι στιγμή στην ζωή της Ορθόδοξης Χριστιανικής κοινότητας της Абχαζίας και της απουσίας της Εκκλησίας σαν επίσημο θεσμού στην χώρα μας. Εμείς οι Абχάζοι ποτέ δεν θεωρούσαμε τους εαυτούς μας και τον τόπο μας ως μέλη της Εκκλησίας της Γεωργίας ή ως μέρος του γεωργινού έθνους. Στους αιώνες του Βυζαντίου και τα στα χρόνια μετά το Βυζάντιο, η εκκλησιαστική κυριαρχία του Αρχιεπισκόπου Μτσχέτης και Καθολικού Πατριάρχη Σιβηρίας ουδέποτε είχε επεκταθεί στην ιστορική περιοχή της Абχαζίας. Άλλος λαός εκείνη, άλλος λαός εμείς. Άλλη εκκλησία εκείνη, άλλος εκκλησιαστικός, ορθόδοξος χριστιανικός χώρας εμείς. Από τους επιστημονικά γνωστούς επίσημους καταλόγους κατανομής Μητροπόλεων, Αρχιεπισκοπών και Επισκοπών του Οικουμενικού Πατριαρχείου αναφέρεται η Абχαζία ως ξεχωριστή αρχιεπισκοπή χωρίς ποτέ να υπάγεται στην Γεωργία. Όμως το 1918 η Абχαζία καταλήφθηκε στρατιωτικά από το στρατό της νεοφανούς Δημοκρατίας της Γεωργίας και ταυτόχρονα στην πρωτεύουσα της Абχαζίας Σουχούμ ενθρονίστηκε ο Μητροπολίτης της Σχισματικής Εκκλησίας της Γεωργίας, η οποία τότε είχε αποσπαστεί από την Ρωσική Εκκλησία. Οπότε ο έδαφος της Абχαζίας είχε κηρυχθεί μόλις το 1918 παράνομα και άδικα σαν εκκλησιαστική δικαιοδοσία της Εκκλησίας της Γεωργίας. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο, που δεν ήταν δυνατόν τότε να γνωρίζει ή να πληροφορηθεί εκ των πλησίων όλες τις πραγματικές πολιτικές συνθήκες της περιοχής μας, αναγνώρισε το 1990 την Ορθόδοξη Εκκλησία της Γεωργίας ως αυτοκέφαλη και πατριαρχείο στα όρια εκκλησιαστικών πλησίων όπως εκείνοι είχαν αναγνωριστεί το 1943 μεταξύ των Ορθόδοξων Εκκλησιών της Γεωργίας και της Ρωσίας, δηλαδή εντός των ορίων της πρώην Σοβιετικής Σοσιαλιστικής Δημοκρατίας της Γεωργίας.
Όμως η σχέση μεταξύ του λαού της Абχαζίας και της επίσημης εκκλησίας της Γεωργίας είναι κάθε άλλο παρά φιλικές ή αδελφικές. Ο βασικός λόγος για αυτό είναι το γεγονός ότι την περίοδο από το 1918 μέχρι σήμερα η Εκκλησία της Γεωργίας ανέκαθεν υποστηρίζει μόνο την εθνικιστική πολιτική των επίσημων γεωργιανών αρχών σε σχέση με τους Абχάζιους και τα άλλα έθνη που κατοικούν στην έδαφος της Абχαζίας. Το Πατριαρχείο της Γεωργίας δεν έκανε ποτέ καμία έκκληση για το τερματισμό των τελευταίων αιματερών πολεμών που έλαβαν χώρα το 1992-93, το 1998, το 2001 και το 2006, όπως και στην περίπτωση της γεωργιανής υπαίθυσης κατά του λαού της Νότιας Ασσιτίας το 2008. Ο πολυεθνικός ορθόδοξος χριστιανικός λαός της Абχαζίας ποτέ δεν ένιωσε καμία ποιμαντική υποστήριξη από τους γεωργιανούς ιεράρχες και το Πατριαρχείο της Γεωργίας. Αντί να καταδικάσει τις στρατιωτικές δράσεις, η Εκκλησία της Γεωργίας τονίζει σταθερά πάντοτε την σημασία της αποκατάστασης των πολιτικών συνόρων της πρώην Σοβιετικής Σοσιαλιστικής Δημοκρατίας της Γεωργίας, δικαιολογώντας έτσι την εθνικιστική πολιτική του γεωργιανού κράτους. Για λόγω αυτό, η Ορθόδοξη χριστιανική κοινότητα και ο λαός της Абχαζίας δεν αναγνωρίζουν την εξουσία της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Γεωργίας και θέτουν ενώπιον των αυτοκεφάλων Ορθόδοξων εκκλησιών υπό ιστορική και σύγχρονη ουσιαστική αμφισβήτηση το οπουδήποτε μετέωρο δικαίωμα της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Γεωργίας για κάθε αξίωση δικαιοδοσία επί του έδαφους της Δημοκρατίας της Абχαζίας. Για αυτό το θέμα το 2013 σε έρευνα που διεξήχθη σε πληθυσμό της Абχαζίας πάνω από 70.000 άτομα επέγραψαν υπέρ της αποχώρησης από την κανονική δικαιοδοσία της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Γεωργίας και την αποκατάσταση της αυτοκέφαλης Εκκλησίας της Абχαζίας. Όπως γνωρίζουμε, με υπομονή από μέρους μερικών αυτοκεφάλων εκκλησιών, το ζήτημα σχετικά με την δημιουργία νέων τοπικών εκκλησιών και την χορήγηση της αυτοκεφαλίας αφαιρέθηκε από την ημερημεσία διατάξη της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου. Όμως εκφράζουμε την ελπίδα ότι γεγονός αυτό δεν θα περιπλέξει την διαθέτηση του κανονικού προβλήματος της Εκκλησίας στην χώρα μας. Τα μέλη της δεύτερης κληρικολαϊκής συνέλευσης πάλι παρακαλούν το Προέδρο της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου, εξητώντας να δοθεί φροντίδα και προσοχή στην κατάσταση του Ορθόδοξου Χριστιανικού Ποιμνίου της Абχαζίας. Επίσης καταθέτουμε ενώπιον της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου ότι η αντιπροσωπεία της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Γεωργίας με επικεφαλής του μακαριωτότου Καθολικού Πατριάρχη κ. Ηλία, που από μόνος του έλαβε από 2010 τον τίτλο Μητροπολίτης Πιτιούντας Σουχούμ και Абχαζίας, δεν έχει ούτε το ιστορικό, ούτε το κανονικό, ούτε το ποιμαντικό δικαίωμα να εκπροσωπεί το Ορθόδοξο Χριστιανικό Ποίμνιο της Абχαζίας. Για άλλη μια φορά ζητούμε τη σύσταση μιας διορθόδοξης επιτροπής υπό την Προεδρία του Οικουμενικού Πατριαρχείου με σκοπό την συζήτηση του θέματος επαναεξετάσεις των κανονικών συνόρων
της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Γεωργίας και τον καθορισμό του καθεστώτος της Ορθόδοξης Χριστιανικής Κοινότητας της Абχαζίας. Παρακαλούμε να συμβαστεί το γεγονός ότι μέσα στην ένταση των πολέμων μεταξύ Γεωργίας και Абχαζίας εμείς παραμένουμε σταθερά προσανατολισμένοι στην κανονική Ορθόδοξη Εκκλησία του Χριστού και αποφεύγουμε τις προτάσεις, προσπάθειες των διάφορων σχισματικών εκκλησιών που έχουν εισβαλεί στην γειτονική μας, Οσσετία και την έχουν αποκόψει από το Ορθόδοξο κανονικό σύστημα της Πανορθοδοξίας. Ελπίζουμε ότι με το έλεος του Κυρίου μας Ιησού Χριστού το Ορθόδοξο Χριστιανικό Ποίμνιο της Абχαζίας θα γίνει στα άμεσο μέλλον ένα πλήρως ολοκληρωμένο και αναγνωρισμένο μέλος της μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας, όπως ήταν για πολλούς αιώνες επί Βυζαντίου.